Γέροντα, πείτε μου λίγο κάτι. Επειδή εγώ, σαν μεσίτης που είμαι, μεσαγοραπλησής των ακινήτων, δεν πουλάω σπίτια σε ξένους. Το έχουμε θέσει στην εταιρεία μας, γιατί έχουν ξεπουλήσει όλη την Ελλάδα. Τα έχουν πουλήσει όλοι οι μεστάδες σε Εβραίους, Τούρκους, τα πάντα. Έχει ευλογία να συνεχίσουμε αυτό το έργο που δεν πουλάμε σε ξένους? Όχι. Θα είναι ευλογημένο. Και αυτό που γίνεται τώρα με προσωπικό αριθμό και νέες ταυτότητες που αφορά τον κόσμο. Μπράβο, εδώ, να μας κάνει λίγο zoom. Δεν παίρνουν, για ποιο λόγο δεν παίρνουν, Γέροντα? Γιατί ο κόσμος δεν καταλαβαίνει που τους τα λέμε. Όταν μας βαφτίζει ο Θεός, μας δίνει όνομα, όχι αριθμό. Ακριβώς. Όταν μας βαφτίζει ο Θεός, μας δίνει όνομα και όχι αριθμό. Ναι. Και για τη νέα ταυτότητα, Γέροντα? Ούτε ταυτότητα θα πάρουμε. Έτσι ακριβώς. Γιατί και ταυτότητα να πάρουμε δεν θα τη χαρούμε. Γιατί δεν θα τη χαρούμε? Ο σατανάς δεν κάνει καλό. Αφού έχω ταυτότητα, αυτοί από το υπερκομπιούτερ των Βρυξελών θα ελέγχουν τα πάντα τι κάνω. Το λεγόμενο θηρίο. Ναι. Τι είπε ο Ιησούς μας μπροστά από 200 χρόνια? Στο κέρατο του βοδιού να κρυφτεί θα σας βρούνε. Πήγα στο σούπερ μάρκετ και αγόρασα ένα κεβότιο μπύρες, γιατί έχω πανήγυρι να κεράσω. Με πουλούν την ετικέτα ότι είμαι αλκοολικός, με κάνουν ενέργεια ταυτότητα. Ακούτε? Πήρα εφημερίδα που δεν τους αρέσει, τελείωσε η ταυτότητα. Είπα κάτι που δεν τους αρέσει, τελείωσε. Δεν θα χαρούμε και τον κύριο θα αρνηθούμε και την ταυτότητα θα τη χαρούμε. Ύστερα ένα άλλο. Άμα τώρα δεν κάνουμε αγώνα να μην πάρουμε αυτά τα πράγματα, όταν θα έρθει η ώρα να σφραγιστούμε, ο Θεός δεν θα μας δώσει τη δύναμη να πούμε το όχι. Θα μας κόψει τους στένους και θα νικήσουμε και θα σφραγιστούμε. Αυτοί από χρόνια προσπαθούν να σφραγίσουν τον άνθρωπο. Παρουσιάζουν στην τηλεόραση ένα σούπερ μάρκετ. Πλήθος κόσμου περιμένει για να ψωνίσει. Πάει ένας, τους προσπερνάει, ψωνίζει και φεύγει. Τι συμβαίνει? Έχει σφραγιστεί. Προπαγάνδα. Παρουσιάζουν άλλους, λέει έπεσε στον γκρεμό, έπεσα στον γκρεμό και αν δεν είχα σφραγιστεί δεν θα με βρίσκαν και τόσα άλλα. Θα κάνουμε αγώνα. Όπως και με τα εμβόλια. Μερικοί χριστιανοί κάναν αγώνα και δεν πήραν τα εμβόλια. Έτσι ακριβώς. Ένας είπε, μην κατηγορείτε εμάς που δεν κάναμε τα εμβόλια. Πρέπει κάποιοι να μείνουν πίσω, να σας ανάβουν τα καντήλια στα νεκροταφεία. Καλό. Έχει ο Θεός, δίνει τη μετάνοια τουλάχιστον, Γέροντα, αυτό τη μετάνοια, να έχουμε την ευχή σας. Όποιος κάνει εμβόλιο πρέπει να μετανοήσει. Αν δεν μετανοήσει θα πεθάνει. Είπε ο ηγούμενος στο Άγιο Παύλο, όποιος κάνει εμβόλιο θα ζήσει από 3-5 χρόνια. Αν μετανοήσει, ο Θεός θα τον βοηθήσει. Διαβάζανε εξορκισμούς σε ένα δαιμονισμένο και ήταν παρούσα και μια κουπέλα που είχε κάνει το εμβόλιο, αλλά μετανόησε. Και λέει το δαιμόνιο στην κουπέλα, εσύ να ευχαριστάς την Παναγία που το εμβόλιο στο κάνει νεράκι. Δόξα τω Θεώ. Άντε να πάτε στο καλό. Γερόντα, ευχαριστούμε. Καλό να